Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε προεγγραφή και εγγραφή ενός μέλους μιας επιχείρησης. Είμαστε στο back office μας. Εδώ στο τρίτο κουμπί αριστερά γράφει το My Website Addresses. Πατώντας το μας δίνει τη δυνατότητα είτε να δούμε τις σελίδες μας, τις προσωπικές μας σελίδες στην Olympic Idea είτε στην Olympic Biz, είτε να διαμορφώσουμε εμείς τη σελίδα όπως θέλουμε εμείς. Πατώντας το My Olympic Idea Pages εμφανίζονται όλες οι lead capture pages. Με όποιο link και να πατήσουμε μας οδηγεί ακριβώς στο ίδιο πράγμα, δηλαδή να κάνουμε την προεγγραφή. Κάνουμε κλικ στο link και αυτό που μας κάνει είναι να μας βγάλει τη φόρμα προεγγραφής. Ένα πολύ σημαντικό στοιχείο που φαίνεται είναι το όνομα και το επώνυμο του συνεργάτη που ο υποψήφιος θα κάνει την προεγγραφή του ή την εγγραφή του. Το πρώτο πρόβλημα που ζητάει είναι το όνομα και επώνυμο. Θα κάνω μια προεγγραφή να δείτε πώς φαίνεται. Βάζω και ένα τηλέφωνο και το email. Αφού έχουμε συμπληρώσει τα στοιχεία, αφού έχει συμπληρώσει τα στοιχεία ο υποψήφιος, πατώντας το take the tool, έχει κάνει ήδη την προεγγραφή του. Και το βγαίνει σε αυτή τη σελίδα, στην οποία μπορεί να προχωρήσει και να κάνει την εγγραφή του. Ένα πολύ σημαντικό, εκτός από τα στοιχεία που μπορεί να δει, να ψάξει, να ερευνήσει ο υποψήφιος, είναι ότι υπάρχει το βίντεο με το Compensation Plan της Olympic Idea. Οπότε μπορεί να ξαναδεί το πλάνο εάν δεν το θυμάται και να σημειώσει οτιδήποτε άλλο θέλει. Αυτό που μπορεί επίσης να δει είναι τις προεγγραφές που γίνονται κατά τη διάρκεια και της δικής σου προεγγραφής. Και βέβαια από εκεί και ύστερα μπορεί να κάνει την εγγραφή του είτε με την τριμηνιστρονή είτε με την ετήσια. Έχει κάνει την προεγγραφή του λοιπόν ο υποψήφιος, πηγαίνουμε στο back office μας για να δούμε πού και πώς μας τον εμφανίζει. Θα βρούμε εδώ στο Contact Manager, φαίνονται τα στοιχεία που έχει δηλώσει ο υποψήφιος, το όνομά του, το email του, το τηλέφωνο του. Πατώντας εδώ αριστερά στο εικονίδιο αριστερά από το όνομά του, μας ανοίγει μια σελίδα με όλα τα στοιχεία τα οποία έχει συμπληρώσει. Οπότε μπορούμε να έρθουμε άμεσα σε επικοινωνία μαζί του. Αν θέλουμε να κάνουμε κατευθείαν την εγγραφή του, αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να αντιγράψουμε το mail του, να κάνουμε log out από τη σελίδα μας και μπαίνοντας στην αρχική σελίδα της Global Idea, κάνουμε επικόλληση στο mail του, στο πάνω πλαίσιο εδώ πέρα που γράφει την ενρολή login. Κάνουμε επικόλληση, πατάμε login, κάνοντας login μπαίνει στο προσωρινό του back office, μέσα από το οποίο μπορεί να ξαναδεί την Olympic Idea από μέσα, να δει κάποια στοιχεία που ίσως θέλει να δει. Πατώντας το Join Now, βγάζει τα στοιχεία του συνεργάτη και τα στοιχεία του υποψήφιου. Αυτό που έχει να κάνει είναι να βάλει ένα username, να βάλει ένα password και να επιλέξει με ποιο πακέτο θέλει να ξεκινήσει. Μπορεί η εγγραφή να γίνει είτε με οποιαδήποτε κάρτα είτε με voucher. Αυτή τη στιγμή θα δούμε πώς μπορεί να κάνει εγγραφή με κάρτα. Θα βάλει το όνομα που αναφέρεται στην κάρτα, είναι οποιαδήποτε κάρτα, πιστωτική, χρεωστική, cash card, prepaid, οποιαδήποτε κάρτα, αρκεί να υπάρχουν χρήματα μέσα. Γράφουμε το όνομα που αναφέρεται πάνω στην κάρτα, τον αριθμό της κάρτας, τη λήξη και το security code που βρίσκεται στην πίσω μεριά της κάρτας. Δεν ξεχνάμε ποτέ να κλικάρουμε τα δύο τάγια αυτά εδώ πέρα και να πατήσουμε το Pay Now για να γίνει η εγγραφή. Τώρα θα δούμε πώς κάνουμε εγγραφή ενός μέλους μιας επιχείρησης με voucher. Καταρχήν θα πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι υπάρχουν χρήματα στο πορτοφόλι μας. Πηγαίνουμε στο Credit Voucher και πάνω στο κουμπάκι εδώ πέρα που γράφει Issue Voucher να δημιουργήσουμε ένα voucher. Πατώντας το μας βγάζει στις επιλογές που μπορούμε να έχουμε. Αριστερά είναι ό,τι αφορά τα μέλη και δεξιά ό,τι αφορά τις επιχειρήσεις. Από αναβάθμιση, εγγραφή επιχείρησης, App Builder και αριστερά είναι οτιδήποτε αφορά τα μέλη. Είτε voucher για κάποια συνέδρια, είτε voucher για την σύσταση, για την εγγραφή του. Πατάμε την επιλογή που θέλουμε, μηνιαίο, τρίμηνο ή ετήσιο, και αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να πατήσουμε το Issue Voucher. Θα μας το εμφανίσει στη λίστα των voucher. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε και να αντιγράψουμε το voucher. Αφού αντιγράψουμε το voucher, κάνουμε log out από τη σελίδα μας για να πάμε να βάλουμε το mail του υποψήφιου συνεργάτη που έχει κάνει την προεγγραφή. Βάζουμε το mail του, πατάμε login, μας βγάζει στο προσωρινό back office που έχει δημιουργηθεί, πατάμε το Join Now, μας βγάζει στη σελίδα που έχει συμπληρώσει τα στοιχεία του, δημιουργούμε το username, το password, επιλέγουμε την σύνδρομη που θέλει να ξεκινήσει και κάνουμε κλικ εδώ που γράφει Use Related Voucher. Να χρησιμοποιήσουμε λοιπόν το voucher το οποίο έχουμε δημιουργήσει. Κάνουμε επικολλήσει το voucher που έχουμε κάνει αντιγραφή πριν, πολύ μεγάλη προσοχή να μην υπάρχει κενό γιατί δεν θα δεχτεί το voucher. Πατάμε κλικ στο I have read and agree. Έχω διαβάσει και συμφωνώ με την πολιτική της εταιρείας και πατάμε Pay Now.
Βλέπετε ότι εδώ μας έχει βγάλει το Your registration was successful. Δηλαδή ότι η εγγραφή ήταν επιτυχημένη. Τόσο απλά και εύκολα μπορεί κάποιος να κάνει προεγγραφή και εγγραφή ενός υποψήφιου μέλους. Καλή επιτυχία και εύχομαι οι ομάδες σας να γίνουν τεράστιες.